Ακολουθήστε για να βλέπετε live από Θεσσαλονίκη. Είμαστε στις γύρες γενικότερα. Μας αρέσει αρκετά κιόλας όλο αυτό, να κάνουμε βόλτα έτσι περπατώντας και να δείχνουμε την πόλη και με τα σχετικά βιντεάκια. Θα τα βρείτε αυτά στο προφίλ. Έχουμε το κολλάει από το TikTok, τώρα και στο YouTube. Να επεκταθούμε λίγο περισσότερο, λίγο καλύτερα. Γραφτείτε αφού λέει εγγεγραμμένη και δεν λέει ακόλουθη, στην ευρύτερη περιοχή του Βαρδαρίου εδώ πέρα. Θα κάνουμε μερικές βόλτες κεντρικά. Κάποιες φορές βγαίνουμε στο TikTok, κάποιες στο YouTube, για live πάντοτε. Γιατί εδώ μας αρέσει αυτό που κάνουμε, οι βόλτες, οι περιηγήσεις σε περιγραφές, και είναι έτσι κάτι διαφορετικό, κάτι που έχω δει ότι αρέσει γενικά στον κόσμο να μπαίνει και να βλέπει live μεταδόσεις. Και εγώ θα συνεχίσω εδώ για να κάνουμε βόλτα. Στέλνετε ό,τι θέλετε, ωραία μηνύματα, έτσι. Καλησπέρες, τι έγινε, τι να γίνει, από πού μας βλέπετε. Άγαλμα Βασιλέως Κωνσταντίνου, Πλατεία Δημοκρατίας Βαρδάρης, στη Θεσσαλονίκη. Εδώ είμαστε, εδώ είναι η βάση μας. Και πάμε να βολτάρουμε και βολεύει κιόλας. Παρά το ότι είναι μεσημέρι, σήμερα είναι πιο κάτω η θερμοκρασία. Είχε πέσει από χθες μετά το μεσημέρι που έβρεξε και τα λοιπά. Και έχει μια σχετική έτσι δροσιά, πιο κάτω από τις προηγούμενες μέρες. Κάνα 4-5 βαθμούς πιο κάτω. Και μας βολεύει κιόλας εδώ αυτό για τη βόλτα. Για μας δηλαδή που κάνοντας live πάντα είμαστε σε ρηχή κίνηση και αλλάζουμε πολλά σημεία και περιοχές. Και γενικώς είμαστε αρκετά εκτεθειμένοι έξω. Έλεγα να πάρω σήμερα το καπελάκι, αλλά τελικά δεν το έκανα. Το άφησα γιατί είδα και αρκετή συννεφιά γύρω-γύρω. Ήλιος με συννεφιά λοιπόν σήμερα. Κάπως έτσι θα προχωρήσουμε να κάνουμε βόλτες γύρες. Καλησπέρα σε όλους. Πάμε όλοι, γραφτείτε να κάνουμε μια μεγάλη παρέα, μια μεγάλη ομάδα και να κάνουμε τις βόλτες. Και έφτασα στην Δωδεκανήσου. Στέλνετε φυσικά και τα δικά σας μηνύματα. Πάντα κόσμια όλα να είναι, με σεβασμό. Όπως κάνουμε εμείς το live, έτσι ακριβώς θέλουμε και ζητάμε κιόλας. Δεν θα ξεκινήσω ακόμα εδώ για να περάσω. Θα πάμε να πούμε Εγνατία. Ακριβώς πιο πίσω, αν και δεν την περπάτησα, ήταν η Μοναστηρίου, δηλαδή μέχρι εδώ, μέχρι το Βαρδάρι. Από εδώ και μετά είναι η Εγνατία. Και το live μας είναι κάπως έτσι, με αρκετή κινητικότητα και ίσως απόλυτη, πώς να το πεις, αποτύπωση εδώ της πόλης μας. Μια πιστή ανυπαράσταση live του τι συμβαίνει γενικότερα εδώ έξω. Δεν θα πάω από εκεί, από το Δωδεκανήσου. Μια επιλογή ήταν να πάω από εκεί, αλλά θα συνεχίσω ευθεία εδώ Εγνατία, Αλφα Μπάνκ μπροστά, Βαρδάρης μέχρι και εδώ, και από εδώ και πέρα τώρα μπαίνουμε στην Εγνατία.